εδώ ξεκινάει η κάθοδος. Ο δρόμος αρχίζει να στενεύει και οι στροφές γίνονται πιο έντονες. Δεξιά το βουνό και ξαφνικά αριστερά το κενό. Είναι το πρώτο σημείο που βλέπεις το φαράκι. Από εδώ ψηλά καταλαβαίνεις πόσο απότομο είναι. Το τοπίο αρχίζει να ανοίγει. Ένα τοπίο που αλλάζει σε κάθε στροφή. Ο δρόμος γλιστράει ανάμεσα σε γκρεμούς και πέτρες και μπροστά ξεπροβάλλει το λιβικό πέλαγος. Το βλέμμα απλώνεται χωρίς να ξέρει πού να σταθεί πρώτα. Απέναντι διακρίνει το κερατόκαμπος. Ο οικισμός αγκαλιάζει τη θάλασσα σχεδόν διακριτικά. Ο ορίζοντας γεμίζει μπλε, ο ουρανός και η θάλασσα γίνονται ένα. Είναι από τις στιγμές που θες απλώς να σταματήσεις για λίγο και να τις απολαύσεις. Αν σου αρέσουν τέτοια μέρη, κάνε ένα like και γράψε στα σχόλια ποιον προορισμό θα ήθελες να δεις στο επόμενο βίντεο. Από ψηλά, η διαδρομή αποκαλύπτει το ανάγλυφό της. Ο δρόμος μοιάζει να κυλά πάνω στο βουνό. Και στο βάθος, η ακτογραμμή που ενώνει τον κερατόκαμπο με το καστρί αυτό το κομμάτι της διαδρομής είναι ίσως το πιο ήρεμο. Θάλασσα αριστερά, πλαγιά δεξιά και μια απόλυτη ησυχία που δύσκολα βρίσκεις αλλού. Λίγο πριν τον τερματισμό ξεχωρίζει ο βράχος που δεσπόζει πάνω από το καστρί. Δεν είναι κάστρο, αλλά μοιάζει να φυλάει το χωριό. Στα αριστερά, το κιλσάκι του Αγίου Γεωργίου. Απλό, λιτό, ταιριαστό με το τοπίο. Η διαδρομή καταλήγει ήρεμα, σχεδόν αθόρυβα, δίπλα στη θάλασσα. Εδώ νιώθεις ότι έφτασες. Αν σου άρεσε αυτό το ταξίδι, μπορείς να δεις και το βίντεο που είχα ανεβάσει από την παραλία Ληστής, θα το βρεις πάνω δεξιά στην οθόνη. Και αν θες να συνεχίσουμε να ταξιδεύουμε παρέα στην Κρήτη, κάνε εγγραφή στο κανάλι.